Κάτσε, να πάω πάνω από το τούνελ. Περίμενε, να πάω πάνω από το αγωγό. Περίμενε. Α, κάτσε κι εγώ θα τραβάω τον Χρήστο που πέφτει από τον αγωγό. Πού είσαι? Θέλω βουτιά να κάνεις έτσι όπως κάνουν στις καταδύσεις. Περίμενε. Μάρη, πρόσεχε. Μάρη, δεν θα πας εσύ από εκεί. Μην κοιτάς, αυτό είναι... το παιδί έχει άγνοια κινδύνου. Εσύ δεν είσαι έτσι. Δεν είναι, χώμα είναι. Χώμα είναι. Μια τσίτα βλέπουμε. Έλα. Μπανάνα, μπανάνα. Κι άμα πες τα βάτα, φίλε. Έλα Χρήστο, θα κάνουμε μπανάνα. Άντε πήγαινε αγόρι μου. Πάνε να περάσω, ναι, περίμενε. Τι θα κάνεις? Για να πας εκεί σε θέλαμε. Κανόνισε, Μαλάκα θέλω να τον δω να πέφτει, Φυλάς μέσα. Ξέρεις. Στο wipe out. Wipe out. Α, φώναξε και ένα wipe out, ρε. Να φωνάξω. Wipe out. Τι είναι αυτό? Έλα, θα το μάθεις. Θα το Είναι μάθεις. ταινία με λάστιχες που πέφτουν. Να και ο Μάριος. Να και ο Σπύρος. Εσύ τράβα τουλάχιστον αυτό το παλούκι από εκεί. Και άμα δεν έχεις που να το βάλεις, ρώτα με να σου πω εγώ. Παιδιά, άμα δείτε το τούνελ θα χάσετε την μπάλα, έτσι. Καλά, κάτσε να φτάσουμε μέχρι εκεί. Να πάω. Πού μωρέ θα πας από εδώ μέσα? Πήγαινε, ναι. Μάρη, όχι. Περίμενε. Άστο. Λοιπόν, περίμενε. Τι θα κάνεις τώρα?